Ψάχνεις ένα στρώμα που θα σου προσφέρει την απόλυτη χαλάρωση στον ύπνο σου. Σου παρουσιάζουμε το Afro Angel Extra, την εξελιγμένη εκδοχή του αγαπημένου Venus Extra. Το Afro Angel Extra είναι ένα στρώμα μονής όψης κατασκευασμένο για να προσφέρει την ιδανική ισορροπία ανάμεσα στην άνεση και τη σωστή στήριξη της σπονδυλικής στήλης. Χάρη στο ενσωματωμένο Pillow Topper δημιουργεί μια μοναδική αίσθηση απαλότητας κατά τη διάρκεια του ύπνου. Στο εσωτερικό του διαθέτει λάτεξ, memory foam και ανεξάρτητα ελαττήρια που επιτρέπουν στο στρώμα να προσαρμόζεται στο σώμα, προσφέροντας ανατομική και ορθοπαιδική υποστήριξη. Το συγκεκριμένο στρώμα θεωρείται πιο μαλακό από τα υπόλοιπα μοντέλα της σειράς, παρέχοντας μια μοναδική αίσθηση ελαφρότητας κατά τη διάρκεια του ύπνου. Κάνε το δικό σου σήμερα με μηνιαίες δόσεις. Για περισσότερες πληροφορίες καλέστε μας στο πιο κάτω τηλέφωνο ή επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας.